Έχεις Facebook? Όχι, δεν μου αρέσει το Facebook. Για ποιο λόγο? Μου σπάει πολύ. Δηλαδή γενικότερα δεν μου αρέσει το Facebook, γιατί καλύτερα είναι να μιλάς με τον άλλον στην πραγματικότητα παρά σε ένα διαδικτυακό. Είχες ποτέ? Όχι. Δεν χρειαζόμουν. Οι φίλοι σου έχουνε? Ναι, έχω. Α, και πώς αντέχεις εσύ να είσαι μακριά του φίλου σου? Εντάξει, τους βλέπω από κοντά, κάτω να μιλάω. Τηλεφωνάω τους, εντάξει, δεν χρειάζεται. Πόσες ώρες είσαι στο Facebook? 8 ώρες. 8 τη μέρα. Ναι. Και πότε διαβάζεις? Ποτέ. Α, και γιατί είσαι στο Facebook όλη την ώρα? Δεν μιλάμε με φίλους. Μόνο αυτό κάνεις? Και πες στο παιχνίδι. Έχεις Facebook? Ναι, έχω. Πόσους φίλους έχεις? Έχω πολλούς. Και τι κάνεις όταν μπαίνεις στο Facebook? Μιλάω με τους φίλους μου ή παίζω παιχνίδια. Πόσες ώρες την ημέρα μπαίνεις Facebook? Ρε παιδί, μιλάω λίγο. Μισό λεπτό, μισό λεπτό. Οκ, πες. Πόσες ώρες την ημέρα μπαίνεις Facebook? Δεν μπαίνω μας κάθε ημέρα γιατί είμαι μικρή ακόμα και πρέπει να είναι εδώ και αδερφός μου. Πόσο χρόνο είσαι δηλαδή? 9. Really windy today here in Qingdao. The Wave Muscat is in trouble. He's going, he's gone, he's gone, he's history, capside.